Μπράβο κορίτσια. Πάμε και τη γαστροδιά, πάμε και τη γαστροδιά και όλα τα παιδιά. Ναι παιδιά. Πάμε! Βάλτε μέσα, βάλτε μέσα! Μπράβο ρε! Έλα, πάμε, πάμε, πάμε! Έξω! Μπράβο, φύγε! Φύγε, Ελένη, φύγε! Πάμε, Ιωάννα! Πάμε, ρε, πάμε! Πάμε! Χέρι! Έξω! Όπα! Φύγε! Φύγε! Φύγε, Ελένη, φύγε! Προλαβαίνεις! Μέσα! Μέσα, Μανία! Έξω, έξω, έξω! Έξω! Έξω, ρε, έξω, ρε, κολομπαλά! Φύγε, Πάμε, φύγε, πάμε, Ελένη! Δες! Φύγε, φύγε, Ελένη! Πάμε, πάμε! Μα δεν δίνεις την μπάλα. Έξω, Παναγία. Παίξτε την 1-2 τώρα. Δώσε, Ελένη, δώσε! Πάμε, πάμε! Πάμε, όλα! Όχι, ρε! Πάμε, Ελένη! Βοηθάτε! Έξω, έξω, Παναγία. Βάλτε μέσα! Πάμε, κοριτσάκι μου. Μπράβο, μπράβο, ρε! Μπράβο, Βέρα, μπράβο! Μπράβο! Βάλε ρε μια! Μπράβο, πάμε, ρε, πάμε! Έλα, πάμε, Λένη, πάμε! Βάλτε ρε μέσα! Γύρω τη. Κάτω! Κάτω, ρε, παιδιά! Βάλτε ρε μέσα! Γύρω τη. Κάτω! Κάτω, ρε, παιδιά! Πάμε, ρε, πάμε! Άρα. Πρόσεχε! Πάμε, Ιωάννα! Έξω, πω, φίλε. Έξω, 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 ρε! Έξω! Πρόσεχε! Μπράβο! Πάμε, Ελένη, πάμε! Πάμε, ρε! Όχι, ρε, γάμο! Έξω, έξω. Πιάνει, το πιάνει. Τέλεια, μπράβο! Πάμε ήρεμα, ήρεμα, μπάλα μόνο! Έξω, Τελειώνει! έξω, έξω! Μπράβο, μπράβο, Δανά! Μπράβο, ρε, Γύρω τη. Φύγε! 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 Για να κάνετε με σένα, δικιά μας. Ο διαιτητής πρέπει να είναι εκπληκτικός. Όξο, Παναγία μου, έξω, έξω, έξω! Όπο, παιδιά, έξω από εκεί. Έξω, διώξτε την κολομπαλά. Μπράβο, κοριτσάκι! Διώξτε! Είτε! Πάμε, Ελένη, πάμε! Είτε! Πάμε, μην αφήνετε! Μην αφήνετε! Έξω! Έξω, όχι, δεν είναι... Έξω! Λυκέ! Μαύρη σου λέει, μαύρη. Τι θα σου πει στην δικαιολογία, τι είναι. Τι είναι το ξέρει. Έξω, όχι, δεν είναι... Έξω! Λυκέ! Μαύρη σου λέει, μαύρη. Τι θα σου πει στην δικαιολογία, τι είναι. Τι είναι το ξέρει.
Φύγε! Πάμε Ελένη, πάμε Φύγε! Ελένη, τώρα! Φύγε! Τώρα Ελένη, δώσε! Πες Γαντούδη! Δες, ρε Γαλλία! Κι άλλο! Έξω! Έξω ρε! Ας τα βέρακα μέσα ρε! Δεν πειράζει. Κατεβάζει τώρα. Φύγε έξω. Πάμε ρε Μικαέλα. Μπράβο, πάμε. Όχι, έξω. Έξω ρε. Έξω. Πρόσεχε! Πιάστη. Έξω. Έλα ρε. Πέστε όλοι. Έξω γάμο την μπάλα σου, έξω. Έξω. Την παρατάμε. Πάμε ρε, Άμα παίξουμε τη μία η μπάλα δεν είναι αυτό. Διώξτε την κολόμπαλα. Έξω! Παναγία μου! Κατούδη, πες το λιμικό. Διώξτε! Έξω ρε! Μπράβο ρε, παιδιά εκεί! Πρόσεχε εκεί! Μην την αφήνετε ρε. Έξω. Άστε την καλευτεί. Έξω! Ξανά! Χέρι έπιασε. Δεν περνάει, χωρίς φάουλ. Πάμε Έξω, εκεί. Διώξτε. Κόβουμε. Ας την έξω! Όχι ρε φίλε, μπήκε. Πάμε, Κυκρόνιο, πάμε. Κόβουμε. Ας την έξω! Όχι ρε φίλε, μπήκε. Πάμε, Κυκρόνιο, πάμε. Πάμε Ελένη, πάμε! Πιστέψτε το. Βγάλ' την ρε. Νάτι! Μέσα! Όχι ρε, τώρα! Μπράβο Ειρήνη, μπράβο! Πάρτε τη! Πάμε. Και φάουλ κάνουμε, και φάουλ. Μη ρε Παναγία μου! Αφού δεν τη δίνεις ρε Έξω! Κριστίνα την μπάλα. Μπράβο! Πάμε τώρα! Μπες Λίνα! Μπες εδώ μέσα! Όχι ρε! Πάμε ρε Αντωνία μέσα! Αλλάζει μωρέ, κάνει αλλαγές τώρα για να κάνει και τις καθυστερήσεις. Επίτηδες. Μπροστά η μπάλα να πάει, μπροστά. Μπροστά! Ήρεμα, μπάλα μόνο. Έξω. Μπράβο το. Δεν παίζει. Πρόσεχε έξω. Μπράβο ρε. Πρόσεχε. Επίτευξη να πάμε για γκολ, πάμε. Βάλαμε πάντως τον γκολ, δεν έχει σημασία. Δώσαμε μάχη.